UEFA Euro 2024 λοιπόν. Έφτασε η στιγμή για το μεγάλο ραντεβού του καλοκαιριού. 24 εθνικές ομάδες στα γήπεδα της Γερμανίας θα παλέψουν και πάλι για μία ακόμα φορά, για ένα ακόμα καλοκαίρι, για τον τίτλο της πρωταθλήτριας Ευρώπης. Οπότε έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε ένα flashback στο προηγούμενο Euro του 2020. Σε φυσιολογικές συνθήκες πλέον το Euro και όχι σε συνθήκες πανδημίας, με το Euro του 2020 να γίνεται σε περίεργο στυλ το 2021 με ένα χρόνο καθυστέρηση λόγω της πανδημίας του COVID, σε γεμάτα γήπεδα πλέον, στα γήπεδα της Γερμανίας, σε μία χώρα μόνο, σε αντίθεση με το προηγούμενο Euro που ήταν πολυπολιτισμικό. Σίγουρα τα αποτέλεσματα έχουν ενδιαφέρον, αλλά σίγουρα ενδιαφέρον έχουν και οι φανέλες που θα δούμε από τις ομάδες. Κάνουμε ένα flashback για να δούμε ποιες ήταν οι πιο ενδιαφέρουσες εμφανίσεις στο προηγούμενο Euro. Μια ενδιαφέρουσα περίπτωση φανέλας και μια χώρα που δεν βλέπουμε συχνά σε μεγάλες διοργανώσεις ήταν η Φιλανδία. Η Φιλανδία βρήκε την ευκαιρία της, προκρίθηκε σε μια μεγάλη διοργάνωση και μάλιστα ξεκίνησε με τον ιδανικότερο τρόπο. Κέρδισε τη Δανία στο πρώτο παιχνίδι, παρόλα αυτά δεν πέτυχε δεύτερη νίκη, δεν πέτυχε ισοπαλία και αποκλείστηκε νωρίς χωρίς να καταφέρει να μπει στα νοκάουτ. Μάλιστα η νίκη της Φιλανδίας ήρθε σε ένα επεισοδιακό παιχνίδι όπου ο Έριξεν είχε αυτό το τραγικό περιστατικό που σοριάστηκε και δεν κατάφερε να συνεχίσει, έμεινε αρκετούς μήνες εκτός αγωνιστικής δράσης. Το παιχνίδι ξανάρχισε με τους Φιλανδούς εν τέλει να παίρνουν την μία και μοναδική τους νίκη. Η φανέλα της Εθνικής Φιλανδίας βασίστηκε σε τι άλλο, στη σημαία της χώρας. Λευκή φανέλα με μπλε σταυρό, ακριβώς όπως η σημαία της Φιλανδίας. Μια χώρα που επίσης δεν έλαμψε στο προηγούμενο Euro ήταν η Σκωτία. Έδωσε το παρόν στη μεγάλη διοργάνωση, είχε κάποιο είδους εμφύλιο καθώς βρέθηκε στον ίδιο όμιλο με τους Άγγλους, δεν κατάφερε τίποτα περισσότερο από μία ισοπαλία. Σε έναν όμιλο που πέρασαν οι 3 από τις 4 ομάδες, μαζί με την Αγγλία πέρασε η Κροατία και η Τσεχία. Οι Σκοτσέζοι ήταν οι 4η και τελευταίοι που έμειναν εκτός συνέχειας. Το χαρακτηριστικό χρώμα της σκοτσέζικης φανέλας είναι πάντα ενδιαφέρον και πάντα δημιουργεί όμορφες κατασκευές. Μια χώρα που πολλοί περίμεναν να δουν σε αυτό το Euro ήταν το Βέλγιο. Το Βέλγιο ξεκίνησε ως ένα από τα φαβορί και αυτή τη φορά, χωρίς όμως να καταφέρει να κάνει την υπέρβαση. Με την Adidas να δίνει τους κόκκινους διαβόλους, το Βέλγιο έφτασε μέχρι την οκτάδα όπου και αποκλείστηκε από τους πρωταθλητές Ιταλούς. Η φανέλα δεν είχε κάποια ιδιαίτερη καινοτομία στο σχέδιό της, παρόλα αυτά ήταν αφιερωμένη στα 125 χρόνια από την έναρξη της Ομοσπονδίας του Βελγίου, όπως φαίνεται και κάτω από το σήμα. Η Adidas εφάρμοσε το συγκεκριμένο στυλ Match Details, με ένα κυκλάκι πάνω από το νούμερο, το οποίο ήταν ιδιαίτερα διακριτικό. Μάλιστα, όπως και στο προηγούμενο Euro, η Adidas συνεχίζει να βάζει τις 3 ρίγες της στο πλάι της φανέλας και όχι στο μανίκι. Πάντα, όπως και σε κάθε Euro αλλά και κάθε μεγάλη διοργάνωση, κάποιος από τους ομίλους συνοστίζει πολλές δυνατές ομάδες. Αυτή τη φορά ο όμιλος ήταν ο έκτος, όπου συνοστίστηκαν Πορτογαλία, Γαλλία, Γερμανία. Μαζί τους ήταν και η Ουγγαρία. Η Γερμανία φόρεσε την κλασική της λευκή εμφάνιση, σαν δεύτερη όμως εμφάνισε μια πολύ ιδιαίτερη, μια ολόμαυρη. Ήταν η πρώτη φορά που σε μεγάλη διοργάνωση εμφανίστηκε μια ομάδα με total black εμφάνιση. Δεν είναι μόνο ότι η φανέλα είναι ολόμαυρη από πάνω μέχρι κάτω, είναι και ότι το σήμα αλλά και το λογότυπο της Adidas είναι επίσης μαύρα, κάτι που δεν συνηθίζαμε να βλέπουμε σε εθνικές ομάδες παρά μόνο σε πολύ συγκεκριμένα παιχνίδια. Επίσης, το γεγονός ότι στο συγκεκριμένο Euro οι παίκτες ήταν περισσότεροι, η αποστολή της κάθε ομάδας δεν ήταν από 23 παίκτες αλλά ήταν από 25, έδωσε την ευκαιρία να δούμε για πρώτη φορά αριθμούς όπως το 24 και το 25 να φοριούνται σε μεγάλη διοργάνωση. Ο Τόμας Μούλερ ήταν ο παίκτης που φόρεσε το νούμερο 25 για τη Γερμανία, αφήνοντας το νούμερο 13 που για χρόνια φορούσε στην εθνική του ομάδα. Οι Γερμανοί δεν κατάφεραν πολλά πράγματα καθώς βρήκαν στον δρόμο τους Άγγλους και αποκλείστηκαν από την αρχή στο νοκάουτ. Μια ομάδα που μπήκε σε αυτό το Euro χωρίς να είναι φαβορί, αλλά έχοντας ένα ποιοτικό και δυνατό ρόστερ, ήταν η Αυστρία. Η Αυστρία ντύθηκε από την Πούμα σε αυτή τη διοργάνωση. Η συγκεκριμένη εμφάνιση είναι η προσωπική μου αγαπημένη και είναι μια που συνδυάζει κάτι από μοντέρνο στυλ και κάτι ρετρό. Η κοψιά με τα ολόλευκα μανίκια και τον ολόλευκο υγειακά θυμίζει κάτι από δεκαετίες του 30, του 40 και του 50. Τα χρυσά νούμερα και τα χρυσά γράμματα στην πλάτη προσθέτουν κάτι το διαφορετικό και κάτι πιο ενδιαφέρον. Ο Αλάμπα και οι συμπαίκτες του τερμάτισαν δεύτεροι στον όμιλό τους, πίσω από την Ολλανδία, και αντιμετώπισαν την Ιταλία στο πρώτο νοκάουτ παιχνίδι στους 16. Παρότι προσπάθησαν αρκετά, έφτασαν μέχρι την παράταση, αλλά ιτήθηκαν 2-1 από τους μετέπειτα πρωταθλητές Ιταλούς. Μία από τις ομάδες που παραδοσιακά έχει εντυπωσιακές εμφανίσεις είναι φυσικά η Ολλανδία.
Οι Οράνοι τα πήγαν εξαιρετικά στη φάση των ομίλων και έκαναν το 3-3 χωρίς να έχουν καμία απώλεια βαθμών. Αυτή τη φορά η εμφάνισή τους είναι παραγωγής Nike και το πορτοκαλί συνδυάστηκε με μαύρες λεπτομέρειες στο γιακά αλλά και στα μανίκια. Τόσο στο μπροστά μέρος όσο και στο πίσω υπήρχαν λεπτές διακριτικές γραμμές πορτοκαλί χρώματος. Αυτό άλλωστε συνδυάστηκε και με την τεχνολογία της Nike και το αεροδυναμικό του στυλ. Οι Ολλανδοί ωστόσο δεν έκαναν το κάτι παραπάνω, αποκλείστηκαν μόλις στη φάση των 16 από τους αξιόμαχους Τσέχους. Μία ακόμα ομάδα που μας εντυπωσιάζει κάθε φορά με το ιδιαίτερο στυλ από τις εμφανίσεις της είναι η Κροατία. Φυσικά η πρώτη εμφάνιση των Κροατών είναι κόκκινη και λευκή, με καρό στοιχεία, ωστόσο η δεύτερη αυτή τη φορά είχε να κάνει με μαύρα στοιχεία. Κόκκινες λεπτομέρειες υπήρχαν στο πλάι, ενώ τα τετραγωνάκια αυτή τη φορά ήταν ιδιαίτερα μικρά σε αντίθεση με την εμφάνιση της προηγούμενης μεγάλης διοργάνωσης του 2018. Αυτή είναι μία από τις εμφανίσεις των Κροατών από το παιχνίδι κόντρα στην Ισπανία. Στον προημιτελικό οι Κροάτες πάλεψαν να είχαν ένα εξαιρετικό παιχνίδι κόντρα στους Ισπανούς, αλλά εν τέλει στην παράταση ιτήθηκαν με 5-3 και αποκλείστηκαν από τη συνέχεια. Από την άλλη, η Ισπανία κατάφερε να πάει ένα βήμα παραπάνω και να φτάσει μέχρι την τετράδα. Μια εμφάνιση που δεν είχε πολλά ιδιαίτερα στοιχεία, είχε κάποιο είδους σταυρό στα κόκκινα χρώματα, ενώ αντίθετα με άλλες κατασκευές της Adidas, οι τρεις γραμμές ήταν ψηλά, λίγο πάνω από το μανίκι, ούτε στο μανίκι αλλά ούτε στο πλαϊνό. Η Ισπανία πορεύτηκε με κόκκινη εμφάνιση με λεπτές κίτρινες λεπτομέρειες, αντίθετα με μπλε λεπτομέρειες που είχε παλιότερα, και παρουσίασε μια πολύ ενδιαφέρουσα φανέλα. Από την άλλη, στην πεπατημένη προχώρησαν οι Γάλλοι. Η Γαλλία συνηθίζει να φοράει μπλε φανέλα με οριζόντια ή οριζόντιες κόκκινες γραμμές στο στήθος. Αυτή τη φορά είχε μια χοντρή κόκκινη ρίγα πάνω στην οποία ήταν γραμμένα και τα match details. Χαρακτηριστικό είναι ότι πάνω στο στήθος υπάρχει και το patch του πρωταθλητή κόσμου. Η Γαλλία αγωνίστηκε ως πρωταθλήτρια κόσμου, χάρη στον τίτλο που κατέκτησε στη Ρωσία το 2018 και γι' αυτόν τον λόγο χρησιμοποίησε το εν λόγω patch. Αγωνιστικά ωστόσο η Γαλλία δεν κατάφερε να κάνει το κάτι παραπάνω. Αποκλείστηκε νωρίς, καθώς οι Ελβετοί νίκησαν τη Γαλλία στα πέναλτι μετά από ένα εντυπωσιακό παιχνίδι στη φάση των 16 που το 3-1 υπέρ της Γαλλίας έγινε 3-3 και οι Ελβετοί εν τέλει κατάφεραν να περάσουν στην οκτάδα. Με ένα γνώριμο template στη φανέλα της αγωνίστηκε και η Τουρκία. Η Τουρκία συνηθίζει να αγωνίζεται με φανέλες που έχουν χοντρή ρίγα στο μπροστά μέρος. Σε μια κόκκινη φανέλα είχε μια λίγο πιο ελαφρά κόκκινη ρίγα στο μπροστά μέρος, αγωνιστικά ωστόσο έμεινε στα ριχά. Ιτήθηκε και στα τρία παιχνίδια του ομίλου από Ιταλία, Ελβετία και Ουαλία και έμεινε πολύ νωρίς εκτός συνέχειας. Η φανέλα της Τουρκίας είναι μία από τις ελάχιστες σε αυτό το Euro που είχαν τοποθετημένα στο κέντρο και το σήμα της ομάδας και το λογότυπο της εταιρείας. Ουσιαστικά το σήμα, το νούμερο και το λογότυπο της εταιρείας βρίσκονται στην ίδια ευθεία στο κέντρο της φανέλας. Ενδιαφέρον ωστόσο παρουσιάζει και η γραμματοσυρά, καθώς τα νούμερα θυμίζουν κάτι από τη φανέλα της Τουρκίας του 2008. Βεβαίως από τη φανέλα του Euro δεν γίνεται να μην ξεχωρίζει και αυτή της Αγγλίας. Η Αγγλία βρέθηκε στον τελικό για πρώτη φορά σε διοργάνωση Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος, χωρίς ωστόσο να καταφέρει να κερδίσει τους Ιταλούς στο Wembley. Η φανέλα της Αγγλίας κατασκευής Nike βασίστηκε στη φανέλα του 1998. Ολόλευκη με μπλε λεπτομέρειες στο πλαϊνό μέρος, κάτω από τα μανίκια, θύμισε κάτι από την ομάδα του David Beckham και του Michael Owen. Όπως και στην Τουρκία, έτσι και η Αγγλία είχε κατασκευή Nike με το σήμα, το λογότυπο της εταιρείας και το νούμερο να είναι τοποθετημένα στο κέντρο της φανέλας, στον άξονά της. Παρ' όλα αυτά, η γραμματοσυρά ήταν τελείως διαφορετική, εξίσου εντυπωσιακή όμως. Χαρακτηριστικό της φανέλας της Αγγλίας και γενικότερα των εμφανίσεων της Nike στην player version είναι η ελαστικότητα που έχει, καθώς και το ανάγλυφο του χαρακτήρα της μπροστά και πίσω στη φανέλα. Μια ενδιαφέρουσα περίπτωση όσον αφορά τις φανέλες και το αγωνιστικό κομμάτι ήταν η Δανία. Η Δανία στην πρεμιέρα της κόντρα στη Φιλανδία και μάλιστα στο γήπεδο της Κοπενχάγης είδε τον αρχηγό της να σωριάζεται στο γήπεδο. Ο Έριξεν αποχαιρέτησε νωρίς τη διοργάνωση, ωστόσο λίγους μήνες αργότερα επέστρεψε υγιής και φυσικά θα δώσει το παρόν και φέτος το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Η Δανία αντίθηκε για μία ακόμα φορά από την εταιρεία που συνδέθηκε όσο καμία άλλη μαζί της, την Hummel. Τα χαρακτηριστικά της σύμβολα στο μανίκι δεν έλειψαν ούτε σε αυτή την εμφάνιση και είναι μια γενικά όμορφη φανέλα ολοκόκκινη με λευκά μανίκια. Η Δανία φόρεσε και μία λευκή φανέλα, όπως ήθιστε, ωστόσο έγινε για πρώτη φορά η ομάδα που εμφανίζει τρεις διαφορετικές εναλλακτικές. Στα επόμενα παιχνίδια η Δανία φόρεσε αυτή τη φανέλα, μία ολοκόκκινη που βασίζεται σε ένα παλιότερο σχέδιο της χώρας με διαφορετικές ωστόσο λεπτομέρειες κόκκινου χρώματος και στις δύο πλευρές της. Μπορεί το 2014 να είχαμε δει την Ισπανία να φοράει τρεις εναλλακτικές φανέλες σε παγκόσμιο κύπελο, ωστόσο σε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα αυτό δεν είχε ξανασυμβεί.
Αυτή η βερσιόν φορέθηκε μεταξύ άλλων στον ημιτελικό κόντρα στην Αγγλία στο Wembley, όπου η Δανία μπορεί να προηγήθηκε, ωστόσο ιτήθηκε από τα λιοντάρια και έμεινε εκτός τελικού. Ωστόσο, ο αρχηγός της ομάδας, ο Κιάερ, έγινε ένας από τους ήρωες, κυρίως για το λόγο που προστάτευσε το συμπαίκτη του, τον Έριξεν, όταν αυτός βρέθηκε στον αγωνιστικό χώρο στην πρεμιέρα της ομάδας. Και φυσικά δεν γίνεται να λείπει από αυτή τη λίστα η πρωταθλήτρια Ευρώπης. Η Ιταλία, εκτός από το ότι κατέκτησε τον τίτλο, φόρεσε μια πολύ ιδιαίτερη και όμορφη φανέλα. Άλλωστε, μιλάμε για την Ιταλία, για την επιτομή της κομψότητας. Μια ωραία φανέλα μπλε χρώματος με εντυπωσιακές χρυσές λεπτομέρειες και ιδιαίτερα σχεδιάκια στο ενδιάμεσο. Χαρακτηριστικά και ιδιαίτερα κομψά είναι τα match details στο κέντρο της φανέλας, όπως βεβαίως και η εντυπωσιακή χρυσή γραμματοσυρά στο πίσω μέρος της φανέλας. Η Ιταλία, όπως και οι περισσότερες ομάδες που φόρεσαν πούμα σε αυτή τη διοργάνωση, στη δεύτερη εναλλακτική τους φανέλα είχαν κάτι διαφορετικό. Είχαν γραμμένο το όνομα της χώρας στο στήθος. Κάτι που γενικά δεν άρεσε πολύ στον κόσμο. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι την επόμενη χρονιά οι ομάδες που φόρεσαν τέτοιου είδους φανέλα από την Πούμα δεν ξαναφόρεσαν ποτέ τέτοιου είδους σχέδιο. Η Ιταλία πάντως, του Μπονούτσι, του Κιέζα και των υπολείπων, κατέκτησε τον ευρωπαϊκό τίτλο μετά από πάρα πολλά χρόνια και στέφτηκε πρωταθλήτρια Ευρώπης. Κάθε διοργάνωση φέρνει μαζί της ιδιαίτερες ιστορίες, όμορφα παιχνίδια, εκπλήξεις και φυσικά εντυπωσιακές φανέλες. Αυτές λοιπόν είναι που αναμένουμε να δούμε και στο Euro της Γερμανίας και βεβαίως ποιος θα είναι ο διάδοχος της Ιταλίας στο θρόνο της Ευρώπης. Και γιατί όχι, μπορεί και πάλι η Ιταλία, ποιος ξέρει. Ποια από αυτές τις φανέλες τελικά ήταν η πιο ενδιαφέρουσα και ποια από τις παλιότερες ενδεχομένως να σας έχει μείνει στη μνήμη.